Γεια σας, ο Ιούνιος έχει τελειώσει. Έχουμε μπει στον Ιούλιο, το καλοκαίρι έχει μπει για τα καλά και αυτό βέβαια επηρεάζει και τις ψαρευτικές μας συνήθειες και συμπεριφορές. Τα θυράματα έχουν αλλάξει από αυτά της άνοιξης και του χειμώνα και σε αυτό το βίντεο θα δούμε μερικές ωραίες βολές και ωραίες συλλήψεις από πολύ όμορφα ψάρια. Πάμε να δούμε. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε μια πολύ ωραία στήρα γύρω στα 3 κιλά, η οποία βρίσκεται στην προέκταση ενός κάβου που από τη μία του πλευρά μάλιστα είναι πολύ απότομη και από την άλλη πέφτει έτσι λίγο πιο προοδευτικά. Κατεβαίνω κάτω. Στην προηγούμενη βουτιά το ζευγάρι μου μου έχει πει ότι δεν έχει δει κάτι, αλλά έχει αρκετή πατωμένη καλόγρια, δηλαδή το δόλωμα, τα μικρά ψάρια είναι κοντά στο βυθό. Και αυτό από μόνο του είναι μια πληροφορία που φανερώνει ότι κάποια στιγμή μέσα στην ημέρα εκεί τουλάχιστον κυκλοφορούσαν κάποιοι κυνηγοί. Όταν λέω κυνηγοί εννοώ ψάρια που τρώνε τα μικρότερα, έτσι, δεν εννοώ τους κυνηγούς αυτούς καθ' αυτούς. Οπότε κατεβαίνοντας διαβάζω το βυθό και διαλέγω ένα σημείο που θεωρώ ότι θα μου δώσει τις καλύτερες πιθανότητες. Περιμένω λίγο και το ψάρι αφού περάσει κάποια ώρα τότε αρχίζει να φαίνεται, αλλά έρχεται διστακτικά σχετικά για στήρα, αλλά μου δίνει την ευκαιρία λίγο πριν στύψει να της κάνω μια καλή βολή. Σε αυτή τη βουτιά παίρνω ένα ροφό απ' έξω, δηλαδή έξω από το θαλάμι του, έτσι όπως γενικά μου αρέσει να κυνηγάω, και έχω πέσει λίγο πιο πίσω, έχω συρθεί, έχω φτάσει λίγο πριν από μία κρέμαση του βυθού και περιμένω. Δεν βλέπω κάτι και από τα συμφραζόμενα θα μπορούσε να πει κανείς, από την κίνηση των μικρών ψαριών, από το ευρύτερο κλίμα που επικρατεί εκείνη τη στιγμή, υποπτεύουμε ότι μπορεί να έχει κάποιο ψάρι. Οπότε αποφασίζω να μετακινηθώ λίγο προς το κόψιμο και βλέπω ένα ροφό, ο οποίος διστακτικά δεν πλησιάζει, αλλά γυρίζει σιγά σιγά να φύγει με φορά προς τα βαθιά. Εκεί αποφασίζω ότι ίσως να έχω μια ευκαιρία αν τραβήξω μια χεριά και εμπιστευτώ το όπλο μου ουσιαστικά. Έτσι και έγινε και έπιασα αυτό το ωραίο ψάρι.
Όπως είναι λογικό, αυτή την εποχή έχουμε αναφέρει και σε προηγούμενα βίντεο ότι οι θερμοκρασίες αλλάζουν και επηρεάζουν πάρα πολύ τη συμπεριφορά των ψαριών. Στο συγκεκριμένο βίντεο θα δείτε κάτι το οποίο είναι, όπως θα έλεγε και ο Τσάκωνας, κλασική περίπτωση βλάβης. Κατεβαίνω, βλέπω μία στήρα κατεβαίνοντας, όπου είναι, πώς να το πω, στο όριο του ενδιαφέροντός μου. Αλλά παρόλα αυτά σκέφτομαι ότι εφόσον υπάρχει αυτή εδώ, μπορεί να παίξει και τίποτα άλλο. Συνεχίζω, κατεβαίνω με φορά κοιτάζοντας σε αυτή την υποβρύχια προέκταση προς τα βαθιά. Κάθομαι λίγο και μετά από κάποια ώρα συνειδητοποιώ ότι τελικώς τα ψάρια δεν είναι προς τα βαθιά εκεί που θα ήταν, για παράδειγμα, τέλος Αυγούστου, αλλά είναι προς τα ριχά. Οπότε γυρίζω, σιγά σιγά προσπαθώντας να μην τρομάξω τα υπόλοιπα ψάρια που κολυμπάνε, που είναι, αν θυμάμαι καλά, 5 ωραίες στήρες. Γυρίζω, διαλέγω την πιο κοντινή και πιο μεγάλη, σέρνομαι προς τα πάνω της και της κάνω μια βολή. Και το αποτέλεσμα είναι ένα πάρα πολύ ωραίο ψάρι πάνω από 4 κιλά. Στο επόμενο βίντεο που θα παρακολουθήσουμε, κατεβαίνω σε ένα επίπεδο βυθό. Έχει μια έτσι κατοφέρεια από τη μία του πλευρά, αλλά σε γενικές γραμμές έχει πάρα πολύ κοντές δομές και αυτό μου δημιουργεί το εξής πρόβλημα. Βλέπω ότι υπάρχουν κάποια ψάρια, 2 συγκεκριμένα, αλλά στην προκειμένη περίπτωση, ενώ πολύ θα ήθελα με το που ακουμπήσω το βυθό να συρθώ κατά πάνω τους, η πραγματικότητα είναι ότι επειδή οι δομές είναι πολύ χαμηλές και δεν μπορούν να κρύψουν την κίνησή μου, αυτό που κάνω είναι επιλέγω να περιμένω, ρισκάρω ουσιαστικά, αλλά τελικά αυτό αποδίδει και μία στήρα η πιο μεγάλη, η οποία μάλιστα είναι και αυτή πάνω από 4 κιλά, έρχεται και πλησιάζει και της κάνω μια αποτελεσματική βολή.
Αυτό το βίντεο, για να είμαι ειλικρινής, ενώ έχει ένα πολύ ωραίο ψάρι, είναι μια ωραία συναγρίδα. Αυτό που θυμάμαι πολύ έντονα από τη συγκεκριμένη σύλληψη είναι το γεγονός ότι κατεβαίνοντας ακούμπησα πάνω σε έναν από αυτούς τους αχινούς τους καινούριους με τα πολύ μεγάλα αγκάθια, και ενώ εκείνη τη στιγμή θα δείτε και στο βίντεο ότι ακουμπάω και λίγο ταρακουνιέμαι, γιατί πόνεσα και το γάντι που φορούσα, επειδή οι θερμοκρασίες αυτή την εποχή είναι σχετικά ανεβασμένες, δεν είναι και κανένα χοντρό, οπότε ακουμπάω τον αχινό και έχω ενόχληση εκείνη τη στιγμή. Συνεχίζω τη βουτιά χωρίς να περιμένω ουσιαστικά κάτι. Παρ' όλα αυτά όμως, επειδή είναι αρχή τη σεζόν, έρχεται μια συναγρίδα, την παίρνω και από εκεί και πέρα, να σας πω την αλήθεια, το μόνο που θυμάμαι, ξαναλέω, είναι το πόσο πονούσα μετά στο χέρι μου. Κλείνοντας αυτό το βίντεο, θα δούμε άλλη μια ωραία στήρα, η οποία βρίσκεται σε ένα σκαλοπάτι ουσιαστικά, όπου κάθομαι πριν από το σκαλοπάτι και αυτή ανεβαίνει από κάτω. Της κάνω μια βολή και όλο το υπόλοιπο είναι σχετικά εύκολο. Κλείνοντας αυτό το βίντεο, θα πω κάτι το οποίο, παρά το γεγονός ότι είναι έτσι τετριμένο και χιλιοϊπωμένο, είναι και πάρα πολύ σημαντικό. Το καλοκαίρι είναι μια εποχή η οποία έχει καλύτερες συνθήκες, και αυτό τους ψαροντοφεκάδες ή τους ελεύθερους δίδες, οι οποίοι δεν είναι, πώς να το πω, εγκρατείς, δεν είναι συγκεντρωμένοι, μπορεί να τους παρασύρει και να κάνουν πράγματα έξω από τις δυνατότητές τους. Εγώ θέλω να ευχηθώ σε όλους να είστε υγιείς και να θυμάστε πάντα ότι ένα ψάρι δεν αξίζει ούτε τη ζωή σας, ούτε να βάζετε σε διαδικασίες και άσχημες καταστάσεις στους φίλους σας. Σας εύχομαι λοιπόν ξανά καλό καλοκαίρι και θα τα πούμε στο επόμενο.